έλκυθρο έχει τα αστέρια περνά. Άι Βασίλης πάλι θα έρθει. Και θέλω να καλωσορίσω στο στούντιο ένα υπερταλαντούχο κορίτσι. Χαίρομαι πάρα πολύ που είναι μαζί μας. Ένα κορίτσι που είδε σε πολύ μικρή ηλικία. Δεν το λέω αν δεν θέλει η ίδια να μου το πει. Έχει καταγράψει σημαντικότατες συνεργασίες στον χώρο της υποκριτικής, αλλά έχει εκδώσει και 3 δικά της βιβλία. Θα μου τα πει όμως περισσότερο η Τίνα Κίλμπερ. Γεια σας. Καλώς όρισες, Τίνα μου. Γεια σας. Νομίζω ότι ντυθήκαμε, ταιριάξαμε λίγο σήμερα. Προσπάθησα να μην ντυθώ χριστουγεννιάτικο δέντρο. Εύχομαι να το πέτυχα, αλλά με το κόκκινο νομίζω κάτι γίνεται. Σεταριστήκαμε σήμερα. Είμαστε πιο εορταστικές. Ναι. Σε ένα συνδυασμό. Που χρειάζεται. Ναι. Λοιπόν, Τίνα μου, είσαι έτσι για να σε γνωρίσει και ο κόσμος περισσότερο. Ηθοποιός. Ναι. Σπουδασμένη νομικά, πολιτικές επιστήμες και νομικά. Ασχολούμαι με την υποκριτική τώρα και 5-6 χρόνια και έχω και άτομα στην οικογένειά μου που είναι σε αυτό το χώρο, ο γαμπρός μου και η αδερφή μου, που είναι Vancouver. Είναι τι, ηθοποιοί? Ηθοποιοί, ναι. Βρε κορίτσι μου, δηλαδή τώρα δεν μπορώ να μην σε ρωτήσω. Πώς βρέθηκες από την νομική στην υποκριτική? Λοιπόν, τα νομικά που έκανα εγώ, δεν υπάρχει αυτό το πτυχίο στην Ελλάδα ή στην Κύπρο, λέγεται Entertainment Law, που έχει να κάνει με τα νομικά πάνω στο χώρο της ψυχαγωγίας. Ώσπου εγώ όσο σπούδαζα, τότε με ενδιαφέρει η σκηνοθεσία. Δηλαδή από μικρή ηλικία ήθελα πάντα να μπω στην σκηνοθεσία. Και έκανα αυτό το πτυχίο διότι πίστευα ότι θα με βοηθούσε όχι να προσφέρω μόνο κατεύθυνση πάνω στην δημιουργία για τους ηθοποιούς, αλλά να προσφέρω και εμπορική κατεύθυνση. Και πίστευα τότε ότι θα ήταν κάτι που θα με ολοκλήρωνε ως σκηνοθέτης, να μπορώ να κατευθύνω τους ηθοποιούς και νομικά. Ώσπου εγώ για ένα διάστημα δούλευα ως νομικός σύμβουλος έξω στη Βόρεια Αμερική και από εκεί δημιούργησα τις επαφές να μπω κι εγώ στην υποκριτική. Ναι. Δηλαδή, ένα λεπτό τώρα. Εσύ καταγωγή Ελλάδα. Ελλάδα, Κύπρο. Ελλάδα και Κύπρο. Ναι. Από πού? Από το πατέρα μου. Μάλιστα. Ναι. Αλλά μένω εξωτερικό πολλά χρόνια, γι' αυτό μόνο τώρα αρχίζω και μαθαίνω λίγο την κουλτούρα. Είναι ο μόνος καλός. Μένεις όμως Αμερική. Έμενα, ναι, Αμερική και Καναδά. Όπου εκεί φοιτήσες, εκεί... Φοιτήσα στην Αγγλία, επειδή έμενα και Άγγλια για ένα διάστημα, Cambridge και Λονδίνο. Με έχει μπερδέψει αυτό το κορίτσι, ναι, δηλαδή, πότε τα πρόλαβες όλα αυτά? Από μικρές ηλικίες ταξιδεύω, ναι. Αλλά αυτό που με βοήθησε πάρα πολύ, το ενδιαφέρον με την υποκριτική, διότι με ενδιαφέρει πιο πολύ η σκηνοθεσία, ήταν επειδή η αδερφή μου ασχολήθηκε, αυτή το σπούδασε κανονικά από το ξεκίνημα και ήταν για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα στη Νέα Υόρκη, σχεδόν 10 χρόνια, μπορεί και 12 χρόνια. Και όταν από μικρή ηλικία σε πάνε στη Νέα Υόρκη, δηλαδή έχω δει πιο πολύ από τη Νέα Υόρκη παρά από την Ελλάδα, δεν έχω δει τα περισσότερα νησιά. Αλλά από εκεί όταν είσαι μέσα στα Broadways και στα θέατρα και επειδή αυτή ήταν συνέχεια σε κυκλώματα με άλλους ηθοποιούς, οι γνωρίμιες που είχα κάνει ήταν από πολύ μικρή ηλικία. Μάλιστα. Γι' αυτό για μένα δεν ήταν ότι ήταν μια δύσκολη επιλογή, ήταν ήδη μες στη ζωή μου. Αυτό. Σε έχουμε δει και στη δικιά μας τη σειρά στην τελευταία ώρα για 5 επεισόδια. Ναι. 5. Ναι. Έχεις πρωταγωνιστεί και σε ταινίες. Ναι. Και στην Κύπρο τώρα. Ναι. Είχα κάνει μια εργασία με τον Πολυγέννη Χαραλάμπου, που είναι μια μουσική όπερα που έχει να κάνει με τη γέννηση της Αφροδίτης. Τραγουδάς κιόλας. Τραγούδισα λίγο, ναι, για αυτό το ρόλο. Το καλό είναι όμως ότι στο εξωτερικό, ας πούμε, επειδή η βιομηχανία κινηματογραφική έχει περισσότερο χρήμα και υποστήριξη έξω, οι περισσότερες δουλειές που έκανα παλιά και για casting ήταν μόνο για ταινίες. Ώσπου το καλό, όχι με το κορονοϊό, αλλά με το γύρισμα που έκανα όταν πήρα την απόφαση να γυρίσω Ελλάδα και Κύπρο, είναι ότι τώρα κάνω οντισιόν για σειρές. Και είναι κάτι πολύ διαφορετικό και μαθαίνω το χώρο λίγο αλλιώς. Άρα τώρα, δεν μπορώ να μην σε ρωτήσω, νομικός, ηθοποιός, σεναριογράφος, συγγραφέας, σκηνοθέτης, τι απ' όλα? Είναι όλα... Λειτουργούν μαζί. Αλληλένδετα. Λειτουργούν μαζί. Δηλαδή δεν είμαι απλώς νομικός. Για πολλά χρόνια ήμουν νομικός ηθοποιών. Ναι. Μην το βλέπουμε τελείως. Όχι, με την δικηγορία, άμα είναι να ασχοληθώ πιο εμπορικά full time, πιστεύω ότι θα το έκανα μόνο στη Καλιφόρνια. Διότι εκεί
είναι καλός χώρος για όσοι θέλουν να γίνουν δικηγόροι της ψυχαγωγίας, δηλαδή για ηθοποιούς. Είναι καλό σημείο. Ναι, σωστά. Μόνο εκεί θα ασχολιόμουν, ναι. Full Και time. ως συγγραφέας τώρα, έχεις εκδώσει 3 δικά σου βιβλία. Ναι. Με τι καταπιάνονται τα βιβλία? Ένα είναι πάνω στα νομικά, στα συμβόλαια των ηθοποιών. Διότι κάτι που γίνεται πολύ σε αυτό το χώρο, επειδή λειτουργεί πάρα πολύ γρήγορα, συνήθως αποφεύγουν να γράφουν συμβόλαια επειδή παίρνει πάρα πολύ χρόνος. Και γι' αυτό το λόγο οι περισσότερες συμφωνίες που γίνονται, π.χ. μεταξύ ηθοποιών και σκηνοθέτων, είναι μέσω λόγο. Μάλιστα. Και ενώ υπάρχει αυτή η συμφωνία αστυνομική, δηλαδή μια συμφωνία που δεν είναι γραμμένη, είναι πάρα πολύ δύσκολο να το αποδείξεις και να προστατεύσεις το δικαίωμα που έχεις δώσει άμα η συμφωνία δεν ολοκληρωθεί. Σωστό. Γι' αυτό το συμβόλαιο, το βιβλίο το συγκεκριμένο συζητά τα συμβόλαια, τα διαφορετικά που έχουν οι ηθοποιοί και πώς μπορούν να αντιμετωπίσουν τις δυσκολίες σε αυτό το χώρο και να προστατεύουν τις ιδέες τους. Μάλιστα. Ναι. Και τα άλλα βιβλία? Το άλλο βιβλίο είχε να κάνει με την ύπνωση για τους ηθοποιούς. Αυτό το βιβλίο εμπνεύστηκα πάρα πολύ όταν έμενα στο Λος Άντζελες, διότι όλοι έχουν ένα ψυχολόγο. Και σχεδόν, δηλαδή, νομίζω πια δεν είναι καν ανέκδοτο, είναι μέσα στην κουλτούρα. Όχι, να σου πω Ναι. κάτι. Γενικότερα η σύγχρονη ζωή το απαιτεί. Σίγουρα. Ναι. Σίγουρα. Ίσως είναι για πιο. Όχι, ίσως. Σίγουρα είναι πολύ πιο ελεύθερα τα πράγματα στο εξωτερικό και ιδιαίτερα στην Ναι. Αμερική, στο Λονδίνο, στο να λες, ναι, πού πας, πάω στο ψυχολόγο μου. Σίγουρα, ναι. Δεν είναι ταμπού, να το πω έτσι. Ναι. Εγώ πάντα πήγαινα σε υπνοθεραπευτές. Είχα πάει σε 3 με 4 στο Λος Άντζελες. Πιο πολύ επειδή με ενδιαφέρει το μέλλον παρά το παρελθόν. Γι' αυτό τους προτιμώ από τους ψυχολόγους. Αλλά κάτι που μου αρέσει είναι ότι αυτοί έχουν. Οι περισσότεροι πελάτες που έχουν είναι ηθοποιοί και ο λόγος που η ύπνωση λειτουργεί υπέρ των ηθοποιών είναι επειδή λειτουργείς με το υποσυνείδητο. Το υποσυνείδητο, ναι. Είναι κάτι που χρησιμοποιείς ήδη στη δουλειά σου και σε βοηθάει να ξεμπλοκάρεις ή φοβίες ή μερικά πράγματα που γνωρίζει το υποσυνείδητό σου, αλλά εσύ δεν γνωρίζεις στην καθημερινότητά σου. Μάλιστα. Και το τρίτο Ναι. βιβλίο? Το τρίτο είναι, είναι ένα βιβλίο που είναι handbook για τους ηθοποιούς και μέσα περιλαμβάνει... Ένα βοήθημα, θα έλεγες. Βοήθημα, πράγματα για το χώρο που δεν γνωρίζουν, διότι ο λόγος που δεν σπούδασα υποκριτική, παρόλο που πήγα σε διάφορες σχολές και πήρα μαθήματα, είναι επειδή δεν σου μαθαίνουν πώς μπορείς να δουλέψεις ως ηθοποιός μέσα στο χώρο και πώς να επιβιώσεις μέσα στο χώρο. Σου μαθαίνουν μόνο την θεωρία. Και μέσα αυτό το βιβλίο γράφω πάρα πολλές συμβουλές με το πώς μπορείς να επιβιώσεις στο χώρο. Και το μεγαλύτερο λάθος που είχα κάνει εγώ και νομίζω το μάθημα που εύχομαι μου είχαν... Κάτι που θα ήθελα να μου είχαν πει, ας πούμε, πριν πήγα στο Λος Άντζελες, είναι μην έρθεις σε νέα ηλικία, είναι πάρα πολύ δύσκολα. Ο χώρος είναι δύσκολος, δεν μπορείς να έχεις εμπιστοσύνη κανενός. Όλοι σε επιλέγουν και η αξία σου έχει να κάνει με το πόσα λεφτά μπορούν να κερδίσουν από σένα. Η παραγωγή, οι σκηνοθέτες, οι ατζέντιδες, όλοι. Σε βλέπουν σαν Ναι. το Σκρούτς που έβλεπε μόνο τα λεφτά. Ακριβώς. Τίνα μου, τι είναι το πιο δύσκολο πράγμα που έχεις αντιμετωπίσει? Ποιο είναι το πιο δύσκολο στην Αμερική? Το πιο δύσκολο είναι σίγουρα ο ανταγωνισμός. Για 2 λόγους. Πρώτον, ενώ υπάρχουν περισσότεροι ηθοποιοί στο Λος Άντζελες, δηλαδή 300.000 περίπου ως population, δεν υπάρχουν τόσοι ρόλοι. Ναι. Και γι' αυτό το μεγαλύτερο λάθος που κάνουν είναι όλοι θέλουν να πάνε εκεί στο ξεκίνημα, ενώ μπορούν να πάνε στη Νέα Υόρκη, στο Vancouver, που είναι, εντάξει, είναι πολλά άτομα, είναι 100.000, αλλά είναι σίγουρα λιγότερος από το Λος Άντζελες. Και νομίζω εκεί πέρα η μεγαλύτερη δυσκολία είναι ότι για το πρώτο διάστημα περίπου, όταν προσπαθείς να κάνεις επαφές, επειδή αυτό σου λένε όλοι, ότι είναι όλα με επαφές, πρέπει να δεχθείς ότι δεν θα σε βοηθήσουν όλοι και στο ξεκίνημα θα κάνεις όλες τις λάθος επαφές. Και αυτές οι επαφές, φαντάζομαι, πολλές φορές δεν ήταν και καλύτερες. Δεν ήταν, όχι. Παίζει έχει πολύ το έρθει στο δρόμο ψέμα. σου. Ναι. Επειδή είναι και ο χώρος έτσι, νομίζω. Ναι, παίζει πολύ το ψέμα, Ναι. σωστό. Ναι. Γενικότερα στη ζωή όμως. Σίγουρα. Ναι, θα το έλεγα, μεταξύ των ανθρώπων. Και είναι κάτι πολύ στενάχωρο, άμα το σκεφτείς αυτό. Ναι, αλλά το ψέμα έχει να κάνει, η διαφορά είναι ότι συνήθως
οι άνθρωποι λένε ψέματα για τον εαυτό τους. Δηλαδή να μεγαλοδείχνουν τον εαυτό τους. Και όταν λες ψέματα στον ίδιο σου τον εαυτό, επειδή λες ψέματα στην ουσία για τον εαυτό σου, δεν λες ψέματα στους άλλους, για αυτούς, βλάπτεις τον δικό σου εαυτό. Σαφώς. Και αυτό βγαίνει μετά. Σαφώς, Ναι. σαφώς. Εκεί στην Αμερική όμως τώρα στο ξεκίνημά σου που ήταν πάρα πολύ δύσκολο, όπως ανέφερες και εσύ, για νέους να Ναι. ξεκινούν από εκεί. Έχεις βιώσει εκτός από διάφορα ψέματα που μπορεί να λένε, έχεις βιώσει και τύπου παρενόχληση? Παρενόχληση όχι, ευτυχώς, όχι σε αυτό το χώρο. Απλώς τα ψέματα είναι συνήθως πάνω στις υποσχέσεις. Ναι, μπράβο. Και επειδή είχα το πτυχίο μου στα νομικά, ήμουν πάντα προσεκτική να μην με ξεγελάσουνε και εκεί πέρα ακούς πάρα πολλά πράγματα. Ο καθένας γνωρίζει έναν διάσημο, έναν τύπο, έναν οτιδήποτε. Και επειδή και εγώ έχω γράψει συμβόλαια για διάσημα ονόματα, εγώ δεν είχα ποτέ επαφή μαζί τους. Και πάντα τα συμβόλαια τα έστελνα στους μάνατζερ, στους ατζέντιδες, δηλαδή δεν υπάρχει αυτή η επικοινωνία, Μάλιστα, η ναι, κοντινή ναι, με ναι. γνωστούς, κρατάνε αποστάσεις. Ώσπου όποιοι προσπαθούν να μεγαλοδείξουν, να πούν ότι θα γίνει αυτή η ταινία, θα μπουν τα λεφτά, θα μπουν αυτό, πάντα ήμουν σε φάση OK, αλλά δεν έδινα πολύ βαρύτητα, Σωστό. περιμένω. Λοιπόν, Βλέπω. Τίνα μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθες σήμερα σε εμάς. Ευχαριστώ. Να σε ρωτήσω έτσι κλείνοντας όμως με τι θα ασχοληθείς από όλα αυτά? Είναι όλα μαζί και πάλι ή έχεις τώρα τουλάχιστον στο εγγύς μέλλον, τι έχεις στο μυαλό σου με την υποκριτική? Για αυτό το διάστημα την υποκριτική, διότι αυτό θα μου φέρει την περισσότερη δύναμη. Μάλιστα. Και στο μέλλον, όταν αποκτήσω περισσότερη δύναμη από την υποκριτική, θα ήθελα να ασχοληθώ με την σεναρογραφία και με το Netflix, που οι περισσότερες παραγωγές είναι στο Vancouver. Και είναι ο γαμπρός μου εκεί σε σειρές, γι' αυτό αυτό είναι το μακρινό πλάνο. Άρα τώρα σε έχουμε εδώ στην Κύπρο. Ναι. Αφού είσαι εδώ στην Κύπρο θα τα ξαναπούμε, Τίνα Ναι. μου. Γι' αυτό σας είπα εγώ, υπερταλαντούχο κορίτσι έχουμε εδώ. Σκεφτείτε όλα αυτά που έχετε ακούσει. Λοιπόν, θα τα ξαναπούμε σίγουρα. Σου ευχόμαστε κάθε καλό, Τίνα Ευχαριστώ, μου. είστε πολύ γλυκιά. Ευχαριστώ που με Καλά, καλέσατε. Ευχαριστώ. Εγώ ευχαριστώ. Και εμείς αποχαιρετάμε. Καλό υπόλοιπο ημέρας. Να είστε καλά και αύριο πρωί τι έχουμε? Παρασκευή έχουμε. Κλείνουμε εβδομάδα. Έχουμε τον Πάπα Χρήστο μας που λέει την πιο γλυκιά καλημέρα. Τα φιλιά μας. Η εκπομπή περιείχε τοποθέτηση προϊόντων.